Εκφράζοντας την κόντρα του με τη Δύση και την υπεράσπιση των τουρκικών συμφερόντων, ο Ταγί Περντογάν γιορτάζει τα 724 χρόνια από την ίδρυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, εξυψώνοντας το εθνικιστικό λαϊκό αίσθημα. Biz millet olarak hayallerimizden asla vazgeçmediğimiz için hala dimdik ayaktayız. Hala bölgemize ve dünyaya sözümüzü söylüyoruz. Emperyalistlerin kan, zulüm, sömürü üzerine kurduğu kirli düzenin aksine bizim hayallerimizin istikameti hep barışa ve hakkaniyete dönüktür. Οι έξι ηγέτες της αντιπολίτευσης, ωστόσο, μετά από συνεδρίαση στα κεντρικά γραφεία του Καλού Κόμματος, εκδίδουν κοινή γραπτή δήλωση, σύμφωνα με την οποία ο Τούρκος Πρόεδρος δεν μπορεί να είναι ξανά υποψήφιος για τρίτη φορά στις εκλογές του Μαΐου. Cumhurbaşkanımızın 2023'te yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminde aday olması anayasal hakkıdır. Bunun önünde hiçbir anayasal yasal engel yoktur. Την ίδια ώρα, Ερντογάν μιλάει με ιδιαίτερα παξιωτικά λόγια για τον ενδυνάμει αντίπαλό του και πρώην τσάρο της οικονομίας του, Αλί Μπαμπατζάν. Çocuk bezi satmak, ev tekstili satmak utanacak bir şey mi ya? Evet, ben esnaf bir ailenin çocuğuyum. Και όλα αυτά την ώρα που νέα δημοσκόπηση δείχνει ότι το ποσοστό ψήφου της κυβερνητικής λαϊκής συμμαχίας παρέμεινε στο 37,1%, ενώ η Εθνική Συμμαχία με τα 6 κόμματα της αντιπολίτευσης πλησιάζει το 50%.